Διάταξη ντροπή στο φορολογικό νομοσχέδιο. Κόβουν επιδόματα που παίρνουν οι οικογένειες πεσόντων. Εντάξει, πεσόντων. Εντάξει, πεσόντων. Τώρα αν έπεσε λέει... στον Αλβανικό πόλεμο έχει μείνει η εγγόνα του στρατηγού. Αν είπα τριγεροντοκόρη, θα πάρω την κήτη, δηλαδή θα τη δίνω σύνταξη μέχρι τα βαθιά γεράματα. Ε, όχι, το. Σε παρακαλώ πολύ. Και μου είτε μετά μου λέει βρήκα. Κόβουν λέει τον πεσόντων. Ποιον πεσόντων, του Αλβανικού. Του Αλβανικού μετόπου. Σε παρακαλώ, επειδή έτσι το πάνε. Μένει ανήπαντροι οι εγγονοί. Δεν παίρνουν την. Ρε, είσαι με τα καλά σου. Δεν κάνω συζήτηση μαζί σου, Φέρικα. Πόσες κόρες στρατηγών μένουν ανήπαντρες. Πήγαινε να δεις το οικοτροφείο. Και μετά μου λέει να κάνω συζήτηση μαζί του. Ο άθλος. Ποιος άθλος. Στο Δήμο Παπάγου πήγαινε να ρωτήσεις τον Ξίδη να σου πει πόσες γεροντοκόρες, κόρες στρατηγών υπάρχουν και δεν παντρεύονται και συζούν. Μόνο και μόνο δεν βάζουν στεφάνι για να παίρνουν τη σύνταξη του στρατηγού. Άντε να κάνεις ζήτηση με τον Παλαβό τώρα. Εγώ. Είμαι ποιος εγώ, είμαι Παλαβός. Όταν, δεν ισχύουν αυτά. Όταν 20 χρονών ένα παιδάκι μπήκε πρώτο στην Κοριτσά και το θερήσαν οι Ιταλοί για να είσαι ελεύθερος. Ναι. Τι να πληρώνω εγώ επίδομα. Πού τι. Είσαι άθλιος βέβαια. Τη γεροντοκόρη σε γονεί του. Όχι, είσαι άθλιος. Θέλει του φέκι στο γουδί. Είσαι με τα καλά σου. Είναι ντροπή για τι ακούνε. Καταρχήν έχουμε επιζώντες του Αλβανικού μετόπου να πάρουν. Ξέρεις Βερίκε, δεν είναι μόνο. Η Ελλάδα δεν πολέμησε μόνο στην Αλβανία. Πολέμησε και στην Κύπρο. Πολέμησε και μετά, αλλά εσύ τα ξεχνάς αυτά τα πράγματα. Γιατί εσένα η παγκοσμιοποίηση και τα αφεντικά σου, τα οποία είναι ο Στρος Καν και η Μέρκελ, σου έχουν πει να μην τα κάνεις αυτά τα πράγματα. Α, η Bundesbank χθες έβγαλε απόφαση. Πεσόντες, λέει, γιατί να πληρώνω εγώ την Αλβανία. Γιατί πολέμησε, ρε Βερίκε, και την ώρα εσύ που κάθεσαι και πίνεις τον τακάπο καφέ, κάποιος πιτσιρικά στην ηλικία σου έδινε το αίμα του για να σε λέει. Δεν τρέπεσαι, ρε παλιά άνθρωπε. Είναι ντροπή αυτό. Κοίταξε να σου πω κάτι. Έχουν στερέψει τα δάκρυα. Δεν έχω άλλα δάκρυα να συγκινηθώ με αυτά τα οποία μου λες, Δημητράκη. Γιατί είσαι άπατρης, γιατί δεν έχεις κανένα συνέστημα, γιατί είσαι παιδί παγκοσμιοποίησης. Όχι, ρε φίλε. Εγώ διαβάζω. Σε μια Ελλάδα που έχει ματώσει για να είσαι ελεύθερος, κόβουν τα επιδόματα που παίρνουν οι οικογένειες των πεσόντων και ο Βερίκς λέει σιγά μην πληρώνει τη γεροντοκόρη στρατηγού. Όχι, δεν θα την πληρώσω. Δεν θα την πληρώσω. Να πάω να βάλει στεφάνι με αυτόν που συζεί. Και έχω συγκεκριμένα παραδείγματα και γνωρίζεις γιατί στου Παπάγου πέρα δόθε ήσουν και ξέρεις τη γειτονιά πάρα πολύ καλά. Ευτελίζεις και ευτελίζεις. Εγώ. Μόνο αυτό. Εγώ. Εντάξει. Μην πληρώνεις. Έχεις δίκιο. Κόφτε ρε παιδιά. Κόφτε. Την κόρη του Λοχία, την κόρη του Λοχία που γύρισε, που τον φέρανε στα τέσσερα, κόφτε το επιδοματάκι. Επειδή το θέλει ο Βερίκιος. Της γεροντοκόρης. Της γεροντοκόρης κόρης. Προχωράμε ρε Βερίκια. Άστο. Τη κόρη του που δεν έβαλε στεφάνι για να παίρνει τη σύνταξη. Πάρτε πίσω την απόφαση προσβάλλει του Σύρος. Έχει αρχίσει και ξεσηκώνει το κόσμο. Καλά, ρε παιδιά. Λέει... Εντάξει. Όχι, ναι, του έκοψαν το επίδομα θανάτου. Του το μειώνουν. Δεν μπορεί δηλαδή. Επίδομα θανάτου, ρε παιδιά. Είναι, βοήθημα ρε, θανάτου. Πώς είναι αυτοί, 100 άνθρωποι. 50, 200. 200 Σύρος έχει, δεν του θυμά. Πώς είναι, ρε Βερίκη. Αυτά όλα. Θα σωθεί η Ελλάδα. Και έχουμε σένα το στρατιωτικό συντάκτη που μιλάει με τέτοια ευτέλεια. Καμία ευτέλεια. Είναι αυτή ντροπής. Είναι η πραγματικότητα. Πρώτον, νιώθω προδομένος από τον Πρωθυπουργό της χώρας, διότι πίστεψε ότι υπήρχαν λεφτά. Δεύτερον, ζω στην πιο άθλια πόλη της Δύσης, σύμφωνα με τις μελέτες. Η Αθήνα είναι πάτος. Τρίτον, είναι ντροπή που κόβουν τα επιδόματα τιμής σε ανθρώπους οι οποίοι πολέμησαν για να είμαστε εμείς ελεύθεροι, λες και με αυτό θα σωθεί η Ελλάδα. Τέταρτον, ψέγω τον εξαριστερών καθήμερό μου Δήμο Βερίκιο με τον τρόπο που αντιμετωπίζει το θέμα, γιατί στην καρδιά δεν υπάρχει ούτε ένα μικρό ήρωας για να κάνει και αυτό την επανάστασή του. Και πέμπτο, πάμε σε διαφημίσεις για να δούμε συνέχεια τι ακριβώς μέλη γενέστε. Μικρό ήρωα αναζητώ, Δημήτρη μου, ναι. Αλλά δεν βρίσκω. Με τη γεροντοκόρη του πραγματικού ήρωα. Του original ήρωα. Του 40. Δεν θα πάει. Όχι, θα πάει να δουλέψει, θα πάει να στεφανωθεί, θα πάει να φτιάξει οικογένεια. Η χείρα του φαντάρου που πέθανε στην Αλβανία για να είσαι ελεύθερος. Πρέπει να παίρνει τιμητικό επίδομα ή όχι. Κοίταξε. Να πάρει ένα επιδοματάκι. Να πάρει ένα επιδοματάκι. Ένα επιδοματάκι να πάρει. Κοίτα. Ρε, έχεις καταλάβει.
Έχεις καταλάβει τι συμβαίνει. Ο γιος της Μέρκελ. Παιδιά. Όχι, δεν έχω καταλάβει. Η Bundesbank χτες έβγαλε την ετήσια έκθεση της. Ξέρεις τι λέει. Δεν θα βάλω, δεν θα κάνω. Ξέρεις τι λέει η ετήσια έκθεση, Δημητράκη. Δεν θα ανεχτώ να μιλάς για τους ήρωες του 40 με την Bundesbank και την ετήσια έκθεση. Μα λέει ότι δεν πρέπει να ενισχυθεί. Πάρτα από μένα να πεινάσω εγώ. Αλλά η κόρη του ήρωα που πέθανε για να είμαι εγώ ελεύθερος δεν πρέπει να πεινάσει. Καλά, άμα έρθει και στο ταπάρι ο Παπακοσταντίνου. Στον Παπακοσταντίνου πήγαινε. Εγώ δεν τη τα δίνω. Ποιος είναι ο Παπακοσταντίνου? Εγώ δεν τη τα δίνω. Τι είναι ο Παπα... Εγώ δεν τα δίνω στη γεροντοκόρη του στρατηγού. Okay. Δεν τα δίνω. Τελειώσαμε, τα θεωρώ χαμένα να τη τα δώσω. Αδικία για το κοινωνικό σύνολο. Το θεωρείς χαμένα? Ναι, το θεωρώ χαμένο χρήμα. Ο στρατηγός, τιμήθηκε, πήρε τα τσιγκάκια του, πήρε τα παράσημά του, πήρε τη σύνταξή του, απεβίωσε. Άντε γεια. Δεν μπορεί να πληρώνει πίσω. Και κουταμάρα που έκανε που απεβίωσε από μια σφαίρα στο μέτωπο στα βουνά της Αλβανίας. Έτσι κουταμάρα. Είδα καθόταν πιο πίσω. Δεν τρέπεσε ρε Βερίκη. Σταυρόπουλε, δεν τρέπεσε. Σταυρόπουλε, με αυτή τη λογική και την συντεχνιακή πολιτική. Συντεχνιακή πολιτική. Βεβαίως, εδώ είναι συντεχνία. Μεγάλη συντεχνία και το λέω εγώ. Οι ήρωες είναι συντεχνία. Αυτοί που πολέμησαν είναι συντεχνία. Δεν έχει καταλάβει τι. Έχει σοπεδώσει τα πάντα και τους πάντες. Είσαι ύποπτος και εσύ και ο ρόλος σου και η καταγωγή καλά, σου και καλά, όλα. Καλά, και η καταγωγή έρχεσαι μου, ναι. Εδώ να μας πεις κόφτε τα όλα. Καλά, καλά. Για την Bundesbank. Η Bundesbank Σταυρόπουλε έστειλε μήνυμα χτες. Πάρ' το υπόψη σου γιατί θα πεινάσουμε. Γι' αυτό κόψτε από 150 ανθρώπους τα 100 ευρώ παίρνουν τιμητικά επειδή πέθαναν στο βωμό του καθήκοντος. Μια λέξη που για το Βερίκιο είναι άγνωστη.